Σήμερα θα παρουσιάσουμε μια πρότυπη άσκηση στη στοιχειομετρία διαδοχικών αντιδράσεων, η οποία λέει ότι σε ένα υδατικό διάλειμμα υδροχλωρίου 3,65% W προς V προσθέτουμε 13 γραμμάρια σκόνης ψευδαργύρου. Τα συστατικά αντιδρούν πλήρως μεταξύ τους και σχηματίζουν ένα αέριο Α. Το αέριο Α στη συνέχεια αντιδρά πλήρως με απαιτούμενη ποσότητα βρωμίου και σχηματίζει ένα αέριο Β. Η ποσότητα του Β διαλύεται στο νερό και σχηματίζεται ένα διάλειμμα Δ1 όγκου 400 ml. Στο διάλειμμα αυτό προσθέτουμε διάλειμμα υδροξιδίου του νατρίου, 1μ, και αντιδρά πλήρως με το αέριο Β, σχηματίζοντας ένα άλας. Να βρεθεί ο όγκος του διαλύματος του υδροχλωρίου, 3,65% WV, ο όγκος του αερίου Β, αν γνωρίζουμε ότι η πίεσή του είναι 8,2 και η θερμοκρασία 27 βαθμούς Κελσίου, και ο όγκος του διαλύματος Δ2 που χρησιμοποιούμε για την εξουδετερώση και η συγκέντρωση του άλατος στο τελικό διάλειμμα. Για να τη λύσουμε, ξεκινάμε και βλέπουμε ουσιαστικά τι ακριβώς αντίδραση γίνεται πρώτα. Μας λέει ουσιαστικά ότι αντιδρά η σκόνη του ψευδαργύρου με τι? Με υδροχλώριο. Οπότε ξεκινάμε με αυτή την αντίδραση, ψευδάργυρος συν υδροχλώριο, απλή αντικατάσταση, μας δίνει ψευδάργυρος αντικαθιστά το υδρογόνο, μπορεί, μας δίνει χλωριούχο ψευδάργυρο, ο ψευδάργυρος έχει συν 2, το χλώριο πλην 1 χιαστή χλωριούχος ψευδάργυρος και υδρογόνο 2. Βλέπουμε αν έχουμε πρόβλημα με τους συντελεστές, ένας ψευδάργυρος, 2 χλώρια, βάζουμε ένα 2. 2 υδρογόνα, 2 υδρογόνα. Το αέριο α που εκλείεται προφανώς είναι το υδρογόνο, το ονομάζουμε α και προσπαθούμε να κάνουμε τη στοιχειομετρία. Η στοιχειομετρία της αντίδρασης ξεκινάει από το γεγονός ότι προσπαθούμε να δούμε ποιο από τα δύο αντιδρώτα γνωρίζουμε ή μπορούμε να βρούμε τα μόλ. Παρατηρούμε ότι στο διάλειμμα υδροχλωρίου 3,65% W προς V δεν δίνεται όγκος, οπότε δεν μπορούμε να το προσδιορίσουμε τα μόλ. Όμως εδώ έχουμε 13 γραμμάρια σκόνης ψευδαργύρου, άρα μπορούμε να τη μετατρέψουμε σε μόλ. Ξεκινάμε με αυτό, ψευδάργυρος, είναι ίσον μάζα για α, επειδή είναι στοιχείο, 13 γραμμάρια προς 65 που είναι το α άρτο, εύκολα καταλήγουμε ότι έχουμε 0,2 μόλ και επιστρέφουμε στην αντίδραση. Το ψευδάργυρο το γνωρίζουμε, τα μόλ του, τον υπογραμμίζουμε αυτό που ζητείτε, που είναι το υδροχλώριο, και ξεκινάμε τη στοιχειομετρία. 1 μόλ ψευδαργύρου, γιατί έχει 1 μπροστά, αντιδρά πλήρως, απαιτεί δηλαδή για πλήρη αντίδραση 2 μόλ από το υδροχλώριο. Εμείς διαθέτουμε 0,2 μόλ ψευδαργύρου. Πόσα? Εύκολα καταλήγουμε ότι τα μόλ που χρειάζονται είναι 0,4 μόλ. Αυτά είναι μόλ. Για το υδροχλώριο μας δίνεται η περιεκτικότητά του. Ερχόμαστε εδώ, υδροχλώριο άνω και κάτω τελεία, και αναλύουμε ότι στα 100 ml διαλύματος, αφού είναι WV, περιέχονται 3,65 γραμμάρια υδροχλωρίου. Εμείς όμως δεν έχουμε γραμμάρια, έχουμε τι? Μόλ. Άρα τα μόλ του υδροχλωρίου τα κάνουμε γραμμάρια με το γνωστό τύπο μάζα για μάζα. Τι μάζα ζητάμε? Λύνουμε ως προς μάζα, είναι τα μόλ, τα οποία είναι 0,4, επί το μοριακό βάρος, το οποίο μπορούμε να υπολογίσουμε, 36,5 γραμμάρια. Το αντικαθιστούμε αυτό, 0,4 επί 36,5 θα μπορούσατε να κάνετε και την πράξη, αλλά δεν χρειάζεται, υδροχλωρίου, και ζητάμε τον όγκο του διάλειμματος. Με μέθοδο των τριών καταλήγουμε ότι V ίσον με 0,4 επί 36,5 επί 100. Δια 3,65.
Παρατηρούμε ότι υπάρχει μια σχέση εδώ, απλοποιούμε, μας μένει 10. 10 επί 0,4, 4, επί 100, 400 ml. Τι βρήκαμε? Τον όγκο του διαλύματος του υδροχλωρίου που χρειάζεται για να γίνει πλήρη αντίδραση. Τελειώσαμε από το πρώτο ζητούμενο και πάμε τώρα στο δεύτερο. Λέει, το αέριο Α αντιδρά πλήρως με την απαιτούμενη ποσότητα βρωμιοδύρου. Λοιπόν, πάμε εδώ. Το αέριο είναι το Α, δεν έχουμε υπολογίσει τα μόλ, δεν πειράζει. Μπορούμε να τα υπολογίσουμε τώρα. Το 1 μόλ μας δίνει 1 μόλ. Τα 0,2 πόσα? Βλέπουμε ότι είναι 0,2. Το υδρογόνο αντιδρά πλήρως, μας λέει η άσκηση, με τι? Με βρώμιο, με την απαιτούμενη ποσότητα βρωμίου. Πάμε να κάνουμε την αντίδραση. Είναι απλή, υδρογόνο και βρώμιο. Προφανώς μας δίνει υδροβρώμιο. Συν 1 πλην 1, δεν γράφουμε τίποτα. Και βλέπουμε ότι έχουμε 2 υδρογόνα στο πρώτο μέλος, άρα 2 και εδώ, 2 βρώμια, 2 βρώμια. Υπογραμμίζουμε αμέσως τι δίνεται και τι ζητείτε. Λοιπόν, το υδρογόνο έρχεται από την προηγούμενη αντίδραση, άρα είναι το γνωστό μας. Το αέριο Β μας ζητάει τον όγκο του, δίνοντάς μας την πίεση κτλ. Οπότε μας ενδιαφέρει. Το 1 μόλ δίνει 2 μόλ. Αυτό είναι το αέριο Β. Λοιπόν, τα πόσα έχουμε εμείς, τα παίρνουμε ακριβώς ό,τι έχουμε από πάνω. Ανεξάρτητα του συντελεστή που έχει. Εμείς, η ποσότητα που έχουμε είναι 0,2. Τα 0,2 μόλ πόσα? Εύκολα καταλαβαίνουμε ότι είναι 0,4. Τα βρήκαμε αυτά. Η ποσότητα του Β διαλύεται στη συνέχεια και σχηματίζει ένα διάλειμμα, αλλά πριν πάμε σε αυτό, μας ρωτάει τον όγκο του αερίου σε πίεση 2 ατμοσφαιρές και θερμοκρασία 27 βαθμούς Κελσίου. Άρα παίρνω το PV ο άγνωστος μας είναι ο όγκος, λύνουμε, άρα είναι νη επί R επί τάφ plus P. Κάνουμε αντικατάσταση. Η αντικατάσταση μας δίνει ότι τα μόλ του αερίου Β είναι 0,4. 0,4 επί 0,082 η σταθερά που δίνεται. Επί τη θερμοκρασία σε Kelvin 273 σε τους βαθμούς σε Κελσίου, σε 27. Αυτό μας κάνει 300 Kelvin. Το βάζουμε πάνω στην εξίσωση 300 για 8,2. Παρατηρούμε αμέσως ότι αν φύγουν αυτά τα 0 καπαί, δύο υποδιαστολές πίσω, το 8,2 με το 8,2 φεύγει και έχουμε 3 επί 0,4, 3 θέσεις 12 και μία υποδιαστολή 1,2 λίτρα. Τελείωσε και αυτό. Το αέριο Β διαλύεται στο νερό, οπότε φτιάχνει ένα διάλειμμα, οπότε εδώ δεν έχουμε αντίδραση. Απλά έχουμε παρασκευάσει ένα διάλειμμα με το οποίο θα αντιδράσει στη συνέχεια το διάλειμμα του υδροξιδίου του νατρίου. Πάμε να κάνουμε την αντίδραση. Το διάλειμμα περιέχει υδροβρώμιο. Αντιδρά, εξουδετερώνεται δηλαδή με υδροξίδιο του νατρίου. Μέση με μέση, άκρη με άκρη, άρα νάτριο βρώμιο. Το νάτριο έχει συν, το βρώμιο έχει πλήν, οπότε αυτά φεύγουν και υδρογόνο και υδροξιδίο νερό. Κοιτάμε αν χρειαστεί κάποιος συντελεστής, δεν υπάρχει. Αμέσως πηγαίνουμε στη στοιχειομετρία. Τι μας ενδιαφέρει? Το υδροβρώμιο. Γιατί έρχεται από την προηγούμενη αντίδραση και γνωρίζουμε τα μόλ του. Μετά μας ζητάει τον όγκο του υδροξιδίου του νατρίου και τη συγκέντρωση του άλατος. Τα υπογραμμίζουμε. Αυτό είναι το γνωστό. Άρα το 1 μόλ εξουδετερώνεται πλήρως με 1 μόλ.
και δίνει ένα μολ άλατος. Εμείς έχουμε αυτή την ποσότητα εδώ, άρα τα 0,4 που έχουμε μέσα μολ, πόσα θα πάρουμε, με πόσα θα αντιδράσουν από εδώ, με 0,4, και θα παραχθούν και 0,4 μόλ από το άλατος. Πάμε τώρα στο υδροξίδιο του νατρίου, το οποίο ουσιαστικά τι μας δείχνει, μας έχει τη συγκέντρωσή του, η οποία είναι 1 μη. Εμείς ξέρουμε και τα μόλ του, άρα πάμε εδώ, σε ισομενή προς Β. Ζητάμε τον όγκο, νη προς Ε. Τα μόλ του είναι 0,4, η συγκέντρωσή του είναι 1, άρα 0,4 λίτρα, μην ξεχνάτε ότι είναι λίτρα αυτά, ή αν θέλετε σε ml επί 1400 ml. Αυτό τελείωσε. Στη συνέχεια πάμε εδώ. Θέλει τη συγκέντρωση του άλατος. Η συγκέντρωση του άλατος είναι τα μολ, αλλά επειδή έχουμε αναμίξει διαλύματα, είναι το άθροισμα των όγκων. Τα μολ του είναι 0,4. Ο όγκος του είναι ο όγκος που είχε το διάλειμμα του υδροβρομίου, που μας το δίνει η άσκηση ότι είναι 400 ml, και ο νέος όγκος του υδροξιδίου του νατρίου, αφού τα ανακατέψαμε, 400 και 400, 800 ή 0,8 λίτρα. Από εδώ βγάζουμε πολύ εύκολα ότι η συγκέντρωση του άλατος στο τελικό διάλειμμα θα είναι 0,5. Η άσκηση ήταν αυτή. Εμείς αυτό το οποίο λέμε ως βασικό είναι ότι θα πρέπει να δείτε πού υπάρχει το δεδομένο στην άσκηση που μπορείτε να προσδιορίσετε τα μόλ. Εάν υπάρχει στην πρώτη αντίδραση, ξεκινάμε όπως δείξαμε. Αν υπήρχε στη δεύτερη, ξεκινάμε από τη δεύτερη, πηγαίνουμε προς τα πίσω και ξαναγυρνάμε εδώ. Πρέπει να εντοπίσουμε σε κάθε περίπτωση σε ποιο δεδομένο μάλλον της άσκησης μπορεί να μας δώσει τον αριθμό των μόλ κάποιο από τα αντιδρόντα ή από τα προϊόντα. Εάν ήταν στα προϊόντα εδώ το 0,4 θα μπορούσαμε να βρούμε το 0,2. Αφού ξέραμε το 0,2 θα μπορούσαμε να βρούμε και τα άλλα δύο με τη στοιχειομετρία. Στη συνέχεια θα μπορούσαμε με τα 0,4 να ακολουθήσουμε ακριβώς την ίδια στοιχειομετρία για την τελευταία αντίδραση.